σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο κατά την προσωπική μου και μόνο άποψη. Βέβαια, τελευταία το έχω αλλάξει λίγο αυτό το παραμύθι και σου παρουσιάζω τη δισκογραφία του κάθε συγκροτήματος με τη μέθοδο Tier List. Ακριβώς αυτό θα κάνω και σε αυτό το βίντεο. Whitesnake! Η Whitesnake είναι το προσωπικό όχημα του David Coverdale. Ο David, ο οποίος ήταν μια ανακάλυψη του Ritchie Blackmore, ο οποίος μετά την απόλυση του Ian Gillan από τους Deep Purple πίσω στα 1973 πήρε την πολύ τολμηρή απόφαση και να κάνει τον άσημο τότε David Coverdale τον επόμενο frontman των θρυλικών Deep Purple. Ο Coverdale έβγαλε 100% ασπροπρόσωπο τον Ritchie, όμως λόγοι οι οποίοι δεν είναι της παρούσης, αυτή η συνεργασία δεν έμελε να διαρκέσει και πολύ. Σχεδόν 3 χρόνια μόνο έμεινε ο David στους Deep Purple. Σε αυτά τα 3 χρόνια πρόλαβε να ηχογραφήσει 3 στούντιο και πολλά περισσότερα live albums. Μετά την πρώτη προσωρινή διάλυση του group, ο ίδιος δεν εντάχθηκε ποτέ ξανά στις τάξεις του group. Όμως αυτά τα 3 χρόνια αρκούσαν για να του χαρίσουν μία θέση στο πάνθεον του Rock and Roll Hall of Fame ως μέλος των Deep Purple. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να μιλήσουμε για Whitesnake. Αυτό είναι το tier list που τους έχω ετοιμάσει. Το έχω χωρίσει στις κατηγορίες εξαιρετικό, πάρα πολύ καλό, καλό, μέτριο και στο πάτο. Και ως συνήθως μετά από κάθε σχόλιο που θα κάνω για κάθε άλμπουμ τους, θα το τοποθετώ στην κατηγορία που νομίζω εγώ ότι του αξίζει. Ξεκινάμε λοιπόν με το Trouble του 1978. Το μεγαλύτερο μέρος ο David Coverdale το έχει γράψει με τους κιθαρίστες του Mickey Moody και Bernie Marsden. Είναι ξεκάθαρο ότι ο David από το ντεμπούτο του κιόλας άλμπουμ των Whitesnake αισθάνεται απίστευτη άνεση ως ο διαμφισβήτητος leader του group, ειδικά μετά την σχετική περιθωριοποίησή του στο Can't Taste the Band και σε σχέση με τα Burn και Stormbringer, και κεφαλαιοποιεί απόλυτα την τεράστια εμπειρία του που έχει αποκτήσει ήδη από τα 24 του με τους Deep Purple. Τα Take Me With You, Love To Keep You Warm, The Time Is Right For Love είναι πολύ όμορφα κομμάτια. Στο Lie Down I Think I Love You ο David είναι και sexy και αστείος. Οι Whitesnake είναι άλλο ένα rock group που στο ντεμπούτο τους άλμπουμ διασκευάζουν Beatles, το Daydreamer. Στο instrumental Belgian Tom's Hat Trick ο David θέλει να μας πείσει ότι οι Whitesnake δεν είναι μόνο ο Coverdale. Overall είναι ένα πολύ συμπαθητικό hard rock, blues rock με πολύ μικρές rhythm and blues πινελιές ντεμπούτο άλμπουμ. Θα το βάλω στην κατηγορία πολύ καλό. Love Hunter του 1979, ακριβώς ένα χρόνο μετά το ντεμπούτο, με την ίδια ακριβώς line-up έρχεται και το sophomore album Love Hunter. Κυμαίνεται στο ίδιο περίπου πολύ καλό επίπεδο με τον πρώτο, αλλά ίσως και στα σημεία να είναι λίγο καλύτερο. Long Way From Home, Love Hunter, Help Me Through the Day, κομματάρες. Walking in the Shadow of the Blues, από τα πιο αγαπημένα με τον Whitesnake. Στο Mean Business αισθάνεσαι έντονα μια Deep Purple άβρα, αλλά και όλα τα υπόλοιπα κομμάτια του άλμπουμ είναι σε αρκετά υψηλό επίπεδο. Και αυτό είναι ένα πολύ καλό hard rock, blues rock άλμπουμ, έτσι ακριβώς όπως μου άρεσε να τους ακούω τότε. Ready and Willing του 1980, τρίτο άλμπουμ για τρίτη συνεχόμενη χρονιά, πρώτο με την όποια κλασική line-up του group, καθώς ο Ian Pace, πρώην Deep Purple βέβαια, έχει εισχωρήσει στις τάξεις του group και θα παραμείνει για 2 άλμπουμς ακόμα. Άρα η όποια κλασική line-up που είπα πριν είναι ο David Coverdale βέβαια στα lead vocals, η Mickey Moody και Bernie Marsden στις κιθάρες, ο Neil Murray στο μπάσο, John Lord στα πλήκτρα και ο Ian Pace στα drums. Το Ready and Willing είναι από τα πιο αγαπημένα μου albums των Whitesnake, με κάποια καταπληκτικά κομμάτια μέσα όπως τα Full For Your Loving, Ready and Willing, Ain't Gonna Cry No More,
Το Sweet Talker είναι ένα πολύ όμορφο δυναμικό κομμάτι. Το Blind Man είναι κάτι ανάμεσα σε Ain't No Love in the Heart of the City και Soldier of Fortune, ενώ και όλα τα υπόλοιπα κομμάτια είναι σε πάρα πολύ υψηλό επίπεδο. Πάρα πολύ καλό άλμπουμ. Come and Get It, 1981, τέταρτο άλμπουμ για τέταρτη συνεχόμενη χρονιά, δεύτερο με την κλασική σύνθεση του group. Για άλλη μια φορά οι Whitesnake παραμένουν στη γνωστή για αυτούς blues rock φόρμουλα με τραγούδια που τροφοδοτούνται από τα γνωστά σεξουαλικά υπονοούμενα του David. Για μένα η καλύτερη στιγμή του άλμπουμ είναι αυτό το πολύ εύθυμο rock and roll που είναι βασισμένο στο πιάνο του Lord, από τα ελάχιστα κομμάτια των Whitesnake που συμμετέχουν στη σύνθεση και η Lord Pace, αυτό το εξαιρετικό Wine, Women and Song. Από εκεί και πέρα τετριμένα καλό το single Don't Break My Heart Again, το Lonely Days, Lonely Nights είναι άλλο ένα slow blues που βασίζεται στην κορονίδα αυτού του τύπου των τραγουδιών των Whitesnake, το Ain't No Love in the Heart of the City. Το Funky Girl μου αρέσει πάρα πολύ, είναι το μόνο κομμάτι που μου αρέσει από τη δεύτερη πλευρά. Το άλμπουμ ανέβηκε από την πρώτη κιόλας εβδομάδα της κυκλοφορίας του στο νούμερο 2 των album charts της Μεγάλης Βρετανίας. Σε γενικές γραμμές θα έλεγα ότι είναι ένα τετριμένα καλό άλμπουμ και όσο πλησιάζει προς το τέλος του κάθε φορά η αλήθεια είναι ότι χάνω το ενδιαφέρον προς αυτό. Ευτυχώς και οι ίδιοι Whitesnake κατάλαβαν ότι είχαν αρχίσει να πέφτουν λίγο με αυτό το άλμπουμ, οπότε τα επόμενά τους άλμπουμ ήταν πολύ πιο εμπνευσμένα. Θεωρώ ότι είναι ένα απλά καλό άλμπουμ. Saints and Sinners του 1982. Είναι γνωστό ότι οι Whitesnake σε αυτή την πρώτη τους περίοδο η μουσική που έπαιζαν ήταν ένα κράμα blues rock, hard rock έως και glam rock. Το boogie rock όμως που παίζουν στο Saints and Sinners είμαι σίγουρος ότι θα το ζήλεψαν μέχρι και οι status quo. Αν και προσωπικά δεν ήμουν ποτέ ιδιαίτερα φαν αυτού του παρακλαδιού της blues rock, θεωρώ ότι το Saints and Sinners είναι ένα πολύ καλό άλμπουμ. Οι Whitesnake είναι σε πολύ μεγάλη φόρμα σε αυτό, είναι πραγματικά μια μπάντα on fire. Βέβαια ο ίδιος ο Coverdale ακύρωσε δύο από τα καλύτερα κομμάτια του άλμπουμ ξαναπέζοντάς τα και ξαναμιξάροντάς τα και ενσωματώνοντάς τα στο ομώνυμο άλμπουμ που θα ακολουθήσει κάποια χρόνια αργότερα, και μιλάω βέβαια για τα Crying in the Rain και Here I Go Again. Από εκεί και μετά τα Young Blood, Rough and Ready, Victim of Love και Love and Affection είναι φοβερά κομμάτια. Τελευταίο άλμπουμ με την όποια κλασική line-up του group, καθώς με το πέρας της ηχογράφησης ο Ian Pace θα αποχωρήσει για να ενσωματωθεί στο συγκρότημα του Gary Moore. Ο Cozy Powell θα πάρει για λίγο τη θέση του, ενώ τη θέση του Bernie Marsden θα πάρει επίσης για λίγο ο Mel Galley. Οπότε μη μας μπερδεύει και η φωτό που είναι στο πιστόφυλλο με τον Cozy Powell αντί του Ian Pace. Πολύ καλό άλμπουμ και αυτό. Slide It In του 1984, και μιλάμε για τη βρετανική παύλα ευρωπαϊκή έκδοση και όχι την αμερικάνικη, στην οποία τα πλήκτρα του John Lord είχαν μιξαριστεί ξανά, και επειδή εκείνη την περίοδο ο John Sykes αντικατέστησε τον Mickey Moody, πρόσθεσε και κάποια επιπλέον solo στην κιθάρα. Μάλιστα ο Mickey έφυγε με σχετικά άσχημο τρόπο από τον group, καθώς ο ίδιος ο David τον πρόσβαλε μπροστά στον Sykes, παρατηρώντας τον να μην ξαναγυρίσει την πλάτη του στο κοινό, καθώς κάτι τέτοιο του είπε ότι ήταν αντιεπαγγελματικό. Λοιπόν, όταν σε ένα άλμπουμ υπάρχουν οι φοβερές κομματάρες Love Ain't No Stranger, Slide It In, Slow and Easy, All or Nothing, Standing in the Shadow of Love και το glam Hungry for Love, αλλά και το Guilty of Love, δεν μπορείς να απαιτήσεις τίποτα περισσότερο. Πάρα πολύ καλό άλμπουμ που για μια περίοδο το είχα λιώσει πραγματικά, το είχα λιώσει την κυριολεξία πραγματικά. Τελευταίο άλμπουμ με τον τεράστιο John Lord στα πλήκτρα, ο οποίος προσωπικά έχω την αίσθηση ότι πιο πολύ διακοσμητικό ρόλο είχε στο συγκρότημα, και υποθέτω ότι ο David Coverdale τον επέλεξε για να ανεβάσει το κύρος των Whitesnake, και πολύ καλά έκανε δηλαδή. Τελευταίο άλμπουμ, όπως είπαμε, και για τον Mickey Moody από τους ιδρυτές του group.
Απ' την άλλη ήταν το έκτο άλμπουμ μέσα σε 7 χρόνια, κλείνει έναν κύκλο πολύ σπουδαίων άλμπουμς για τους Whitesnake, όμως κάτι έπρεπε να αλλάξει και 3 χρόνια αργότερα όλα έγιναν διαφορετικά. Λοιπόν, και πάμε στο περιβόητο άλμπουμ, στο ομώνυμο περιβόητο άλμπουμ ή αλλιώς γνωστό και ως 1987. Λοιπόν, δεν ξέρω αν μπορώ να το χαρακτηρίσω το καλύτερο από όλα τα κλασικά άλμπουμ της πρώτης περίοδου τους. Το θέμα είναι το πώς ζεις ένα άλμπουμ, και εγώ αυτό το άλμπουμ το είχα πραγματικά λιώσει και το είχα υπερευχαριστηθεί στην εποχή του. Τελείως διαφορετικός ήχος από ό,τι είχαν κάνει έως τότε. Το blues rock έχει μεταστραφεί σε ένα glam metal hard rock. Το άλμπουμ έχει φοβερά κομμάτια μέσα, ίσως από τα καλύτερα που έγραψε ποτέ ο David, και συν του ότι και ο ίδιος εκείνα τα χρόνια ή μάλλον ήταν και στην καλύτερη του φόρμα. Το Still of the Night φυσικά είναι ένα φανταστικό κομμάτι, μακράν το καλύτερο τους για μένα. Η φοβερή μπαλάντα Is This Love που ξεφεύγει από τα έως τότε πρότυπα των Soldier of Fortune και Ain't No Love. Οι εξαιρετικές επανεκτελέσεις στα Crying in the Rain και Here I Go Again, αμφότερα από το Saints and Sinners, το είπαμε και πιο πριν. Τα πολύ δυναμικά Give Me All Your Love, Straight From The Heart, τα κάπως πιο ατμοσφαιρικά Don't Turn Away και Looking For Love συνθέτουν ένα εξαιρετικό από κάθε άποψη puzzle. Ήταν ένα άλμπουμ που έσωσε τον David Coverdale από την οικονομική καταστροφή. Στις Ηνωμένες Πολιτείες μόνο πούλησε 8 εκατομμύρια αντίτυπα, σκαρφαλώνοντας για 10, όχι συνεχόμενες εβδομάδες όμως, στο νούμερο 2 των album charts του Billboard, καθώς δεν κατάφερε να πιάσει την απόλυτη κορυφή ποτέ, διότι αυτή την χαρά του τη στέρισαν πρώτα η Whitney Houston με το ντεμπούτο της album και στη συνέχεια το Bad του Michael Jackson. Ήταν όμως στο top 5 του συγκεκριμένου chart περισσότερες εβδομάδες από οποιοδήποτε άλλο άλμπουμ για το 1987, ενώ στη χώρα τους στην Αγγλία αναρχήθηκε μόλις μέχρι το νούμερο 8. Τώρα, σχετικά με την ηχογράφηση του άλμπουμ, θα ρίξω ότι ο David έπρεπε να τους διώξει όλους από τις πρώτες line-up για να απελευθερωθεί, να ανοίξει τα φτερά του για κάτι διαφορετικό. Το μόνο μέλος που έχει κρατήσει από την αρχική line-up ήταν ο μπασίστας ο Neil Murray, και μπορεί οι John Lord και οι Ian Pace να έχουν αποχωρήσει από το group. Ένας άλλος όμως, Deep Purple, συμμετέχει στο άλμπουμ που παίζει τα όποια πλήκτρα, και αυτός βέβαια δεν είναι άλλος από τον Don Airey. Ακόμα στις κιθάρες είναι ο John Sykes, στα drums ο Ainsley Dunbar, ενώ αμέσως μετά την κυκλοφορία του άλμπουμ ο David θα κάνει άλλο ένα θεαματικό lifting στην μπάντα και θα τους αλλάξει όλους. Θεωρώ ότι είναι ένα εξαιρετικό άλμπουμ και εννοείται ότι θα το βάλω στην ψηλότερη κατηγορία. Slip of the Tongue του 1989. Λοιπόν, όπως είπαμε και πριν, ο David Coverdale άλλαξε πάλι όλο τον κόσμο, αντικατέστησε τον John Sykes με τον υπτάμενο Ολλανδό τον Adrian Vandenberg, έγραψαν όλα τα τραγούδια μαζί, όμως όταν ήρθε η ώρα να ηχογραφήσουν το άλμπουμ, ο Adrian έπαθε ένα σοβαρό ατύχημα και τη θέση του στο στούντιο πήρε ο γνωστός μας και μη εξαιρεταίος κύριος Stevie Vai. Λοιπόν, οι σκέψεις μου για αυτό το άλμπουμ ήταν, είναι και θα είναι ότι είναι κατά κάποιο τρόπο ένα κακέκτυπο του ομώνυμου άλμπουμ, του προηγούμενου άλμπουμ δηλαδή. Θεωρώ κατά κάποιο τρόπο δεδομένο ότι ο David γλυκάθηκε υπερβολικά από την τεράστια εμπορική επιτυχία του προκατόχου του 2 χρόνια νωρίτερα και επιχείρησε να ντουμπλάρει σε ομοιότητα τα άλμπουμς. Πάμε να δούμε τώρα κάποια από τα τραγούδια του άλμπουμ. Θεωρώ ότι τα Slip of the Tongue, Cheap and Nasty και Kittens Got Close είναι από τα πιο ανόητα τραγούδια που έχει γράψει ο David. Η επανεκτέλεση του Full for Your Loving σε καμία περίπτωση δεν είναι καλύτερη από την πρωτότυπη που υπάρχει στο Ready and Willing. Το Now You're Gone πραγματικά δεν ξέρω, σε ύφος μου θυμίζει πολύ έντονα το Here I Go Again. Το Judgment Day είναι πολύ συμπαθητικό κομμάτι και το The Deeper The Love φυσικά είναι κομματάρα. Γενικά είναι ένα άλμπουμ όμως αρκετά πομπόδες, προσανατολισμένο να κάνει εμπορική αίσθηση και όχι τόσο συναισθηματικής αξίας, και μπορεί να έκανε μια σχετική
τεράστια εμπορική επιτυχία και ο Coverdale να είδε ακόμα κάποιες χιλιάδες δολάρια στο λογαριασμό του. Ήταν όμως και το άλμπουμ που έβαλε τα φόπλακα στους Whitesnake και ίσως δεν είναι τυχαίο που από το 1989 και μετά οι όποιοι Whitesnake είναι ένα άλλο group. Ο Stevie Vai ώρες βέβαια κάνει ασύλληπτα πράγματα με την κιθάρα του. Εντάξει, δεν το συζητάμε, ο άνθρωπος είναι από τους βιρτουόζους του οργάνου. Προφανώς και δεν είναι κακό άλμπουμ, δεν είναι όμως από τα αγαπημένα μου και θα το αφήσω στην κατηγορία D. Θεωρώ δηλαδή ότι είναι ένα απλά καλό άλμπουμ. Restless Heart του 1997 κυκλοφόρησε 7 ολόκληρα χρόνια μετά την πρώτη διάλυση των Whitesnake και 4 μετά από εκείνο το ντουέτο του Coverdale με τον τεράστιο Jimmy Page. Τώρα, για μας που την ψάχνουμε και λίγο περισσότερο από ιστορικής άποψης, είναι γνωστό ότι το Restless Heart αρχικά σχεδιάστηκε ως solo album του Cov, αλλά για γνωστούς μαρκετίστικους λόγους κυκλοφόρησε υπό την σκέπη David Coverdale and Whitesnake. Λοιπόν, εδώ όλα τα τραγούδια εκτός από τη διασκευή στο Stay With Me, ο David τα έχει γράψει από κοινού με τον φίλο του τον Adrian Vandenberg και στιλιστικά, όπως είναι φυσικό, ανακατεύουν τα γνωστά μπαλαντοειδή κατασκευάσματα, διανθίζοντάς τα έτσι με poppy, soft rocking και bluesy διάθεση. Για μένα το Restless Heart είναι λίγο περίεργο και άνισο άλμπουμ. Σε γενικές γραμμές δεν μου αρέσει το vocaling του Coverdale, εκεί που υποτίθεται ότι τραγουδάει ερωτικά, ξαφνικά αρχίζει και ουρλιάζει και εκεί που πρέπει να τραγουδήσει σαν άνθρωπος βρυχάται άσκοπα και είναι ο ίδιος που χαλάει πολλά από τα τραγούδια που ό,τι όμορφο έχει χτίσει σε αυτά κατά κάποιο τρόπο το χαλάει. Ό,τι είναι καλό στο Restless Heart φέρνει κάπως έτσι σε ραδιοφωνικό άκουσμα και είναι σχετικά χιλιοακουσμένο, όπως δηλαδή τα Don't Fade Away, το Restless Heart, Too Many Tears και το Can't Go On. Είναι αδικαιολόγητα μεγάλο σε διάρκεια δίσκος και στην τελική το πρόβλημά του δεν είναι ότι είναι κακός άλμπουμ, απλά καταντάει βαρετός και μονότονος. Εμπορικά ήταν εντελώς αποτυχημένη η προσπάθεια του David να επανέλθει στο προσκήνιο, επίοικος μέτριο άλμπουμ. Good to be bad του 2008, πρώτο άλμπουμ μετά από 11 χρόνια, δεύτερο μετά από 20 σχεδόν χρόνια, που από ό,τι αποδείχτηκε τελικά ήταν το reunion των Whitesnake με εντελώς νέα σύνθεση, νέα διάθεση, αλλά όχι και τόσο ανανεωμένο ήχο. Σαφώς υπάρχουν κάποια κλισέ που θυμίζουν το όποιο ένδοξο παρελθόν μας. Το Good to be bad θα έλεγα ότι είναι μια νοητή συνέχεια του ομώνυμου άλμπουμ και το Slip of the Tongue, καλά εδώ που τα λέμε και πόσα είναι τα groups που έχουν ανακαλύψει κάποιο τροχό για δεύτερη φορά. Όλα τα τραγούδια του άλμπουμ ο David τα έχει γράψει με τον νέο του τέρι, τον κιθαρίστα Doug Aldrich, ο οποίος για τα μάτια του Coverdale εκδιώχθηκε άρον από τους δύο, από τον ίδιο τον Ronnie βέβαια. 4 singles ξεπήδησαν από το Good to be bad, τα Lay Down Your Love, All for Love, Summer Rain και Can You Hear the Wind Blow, αλλά κανένα δεν κατάφερε να αναρριχηθεί σε κάποιο πίνακα επιτυχιών. Τα Best Years, Summer Rain, All I Want, All I Need είναι τα καλύτερά μου στο Good to be bad, στο οποίο ο David και η καινούργια του παρέα παίζουν ένα τετριμμένα καλό επαγγελματικό όριμο, αλλά κακά τα ψέματα για το 2008 ένα ήδη ξεπερασμένο hard rock. Overall όμως θα δώσω θετικό πρόσημο στο album, δηλαδή ένα 5,5 με 6 max θα το έδινα, καθώς είναι και μεγάλο σε διάρκεια και κάποια τραγούδια τραβάνε αδικαιολόγητα σε διάρκεια και καθώς επίσης κρίνω ότι ήταν και η τελευταία έτσι κάπως καλή αναλαμπή του group πριν την οριστική βουτιά. Forevermore του 2011, λοιπόν, χωρίς περιστροφές, δεν έχω τίποτα θετικό να πω για αυτό το άλμπουμ. Ο David στη μεγαλύτερη του διάρκεια βρυχάται δίχως αύριο.
Η μουσική που συνοδεύει τα λεγόμενά του είναι ό,τι πιο βαρετό και flat έχω ακούσει σε hard rock και heavy metal. Ακόμα και τα τραγούδια που είναι σε στυλ μπαλάντας, όπως το Easier Said Than Done, που εκ των πραγμάτων βέβαια ο David υποτίθεται ότι τραγουδάει κάπως πιο ανθρώπινα, είναι ό,τι πιο τετριμένο έχει γράψει σε αυτό το στυλ. Συγγνώμη, αλλά όχι απλά δεν μου αρέσει καθόλου το Forevermore, αλλά είναι και ένα από τα πιο ανούσια albums που έχω ακούσει στη ζωή μου. Δεν θυμάμαι τίποτα από αυτό, εκτός από τη μανιασμένη και παραμορφωμένη λόγω ηλικίας φωνή του David, και ακόμα και τώρα που το επανέφερα στη μνήμη μου για τις ανάγκες του βίντεο πραγματικά υπέφερα. Ακόμα και στο κανάλι των Whitesnake στο YouTube δεν είναι ανεβασμένο αυτό το album, και ακόμη και αυτό ίσως να λέει κάτι. Θα το βάλω στην χαμηλότερη κατηγορία. Λοιπόν, φτάσαμε στο The Purple Album. Λοιπόν, είναι πραγματικά να απορείς πως αυτός ο άνθρωπος που αναδείχθηκε από αυτό το group, που τον έκανε ερμηνευτή πρώτης γραμμής, που ο ίδιος πραγματικά το λάτρεψε το group, αλλά και λατρεύτηκε και από εμάς και από τους οπαδούς, και χίλια μπράβο του γι' αυτό, γιατί δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο να αντικαταστήσεις έναν Ian Gillan. Είναι να απορείς πως αποφάσισε να κάνει αυτό το εγχείρημα. Αν το έκανε για οικονομικούς λόγους, τότε ήταν πραγματικά το λιγότερο αφελής, γιατί έπρεπε να είχε την κρίση να σκεφτεί ότι εκ των πραγμάτων ένα τέτοιο εγχείρημα θα πήγαινε άπατο, γιατί ό,τι και να κάνεις είναι αδύνατον να ξεπεράσεις τα πρωτότυπα τραγούδια των Burn, Stormbringer, ακόμη και αυτού του Can't Taste the Band, ένα άλμπουμ που εντάξει, προσωπικά δεν το έχω και σε πολύ μεγάλη εκτίμηση. Αν το έκανε για να μας αποδείξει την αγάπη του για τους Deep Purple, αυτό έτσι κι αλλιώς το ξέρουμε, και το έκανε με τον πιο λάθος τρόπο. Χίλιες φορές να έκανε μια συμφωνία με την Harvest TMI, να κυκλοφορούσε ένα Deep Purple Greatest Hits of the David Coverdale Era, και να κάνανε μια οικονομική συμφωνία για τον διαμοιρασμό των όποιων πιθανών κερδών, και στο κάτω-κάτω θα είχε και ένα ενδιαφέρον ακόμη και για μας μια τέτοια συλλογή, παρά αυτό το έκτρωμα. Απελπισμένες και ανέμπνευστες επανεκτελέσεις, εντελώς flat και άθλιο copy-paste, ο ίδιος ο David σε πολύ κακή φόρμα, και από όπου κι αν το πιάσεις το project είναι απαράδεκτο. Δεν έδωσα λεφτά να το αποκτήσω είτε σε CD είτε σε βινίλιο, μόνο από το YouTube κατόρθωσα και το άκουσα κάνα 2 φορές, και βαριά η κουβέντα που θα πω, αλλά είναι ένας δίσκος για τα σκουπίδια. Ασυζητητή, στον πάτο, και ούτε που θέλω να ξανασχοληθώ με αυτό το άλμπομ. Flesh and Blood του 2019, που είναι το πιο πρόσφατο άλμπουμ των Whitesnake και ελπίζω το τελευταίο. Είναι καλογιαλισμένο και καλοιλουστραρισμένο, έτσι ακριβώς όπως θα άξιζε στο τελευταίο άλμπουμ των Whitesnake. Λοιπόν, άσχετα με ό,τι είπα πριν για το Purple Album, που στην ουσία προσποιούμε ότι δεν το έκανε ποτέ ο David, γιατί ο ίδιος είναι ένας πανέξυπνος και ικανότατος άνθρωπος σε αυτό που κάνει, και γι' αυτό τον έχουμε αγαπήσει όσοι τον έχουμε αγαπήσει, και ξέρει πολύ καλά τι θέλει να ακούει το αμερικάνικο ραδιοφωνικό κοινό. Αλλά κάπου όπαρε David, είναι δυνατόν στα 70 σου να τραγουδάς Shut Up and Kiss Me? Είναι δυνατόν το 2020 να θέλεις να κάνεις επιτυχία με τραγούδια τύπου Def Leppard των 80's? Αυτό πια το Hey You, You Make Me Rock είναι σαν να ακούω το Rocket των Def Leppard από το Hysteria, που το είχαν βγάλει, αν θυμάμαι καλά, στα μέσα των 80's. Άντε να παραδεχτώ ότι τα Always and Forever και When I Think of You είναι κάπως συμπαθητικά, αλλά και πάλι το Flesh and Blood είναι ένα τεράστιο σε διάρκεια άλμπουμ, καταντάει αφόρητα βαρετό, χιλιοακουσμένα και κλισέ πράγματα, λες και κυκλοφόρησε στα 80's είναι αυτό το άλμπουμ, και στο φινάλε είναι άλλο ένα άλμπουμ που πραγματικά δεν το έχω καθόλου ανάγκη. Επίοικος θα το κρίνω μέτριο, για να μην το βάλω και αυτό στη χαμηλότερη κατηγορία, έτσι, για να μην κλείσω και με εντελώς γκρίνια, ας πούμε, την παρουσίαση των άλμπουμ στον Whitesnake. Επίσης, κάτι άλλο που έχω να γκρινιάξω για τη δεύτερη περίοδο των Whitesnake είναι τα εξώφυλλα των δίσκων. Τι είναι αυτό εδώ? Αυτό,
Αυτό εδώ και καλά, αυτό εδώ είναι αυτό που είναι. Τα υπόλοιπα ακριβώς ίδια εξώφυλλα και το Purple Album ακριβώς ίδιο εξώφυλλο. Είναι σαν να μου λέει ο David, ορίστε το εμπόρευμά μου, όποιο και αν πάρεις έχει ακριβώς το ίδιο περιεχόμενο. Κάπως έτσι τουλάχιστον το εκλαμβάνω εγώ. Ελπίζω να κατάλαβες ότι λατρεύω την πρώτη περίοδο των Whitesnake, η δεύτερη με αφήνει παγερά αδιάφορο. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.